Σκοπός της παρουσίασης αυτής είναι να επιδείξουμε στους μαθητές του γυμνασίου μας πως είναι δυνατόν να ανεβάζουν πάνω στο ιστότοπο του σχολείου μας ένα άρθρο μαζί με συνημμένα και εικόνες. Για να μπορέσουμε να φτάσουμε στον ιστότοπο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε είτε κάποια μηχανή αναζήτησης, όπως για παράδειγμα είναι ο Google, είτε να γνωρίζουμε τη διεύθυνση. Το πιο συνηθισμένος τρόπος είναι να χρησιμοποιήσουμε τη μηχανή αναζήτησης Google. Γι' αυτό πηγαίνουμε στην Google εφόσον δεν είναι αρχική μας σελίδα και γράφουμε στην κατάλληλη θέση 21ο Γυμνάσιο Πάτρας. Μας βγάζει μια λίστα με ιστοσελίδες, με παραπομπές ιστοσελίδες. Επιλέγουμε εκείνη που λέει 21ο Γυμνάσιο Πάτρας αρχική και κάνουμε κλικ. Επειδή ο ιστότοπός μας φιλοξενείται στο Πανελλήνιο Σχολικό Δίκτυο και επειδή υπάρχουν προβλήματα όσον αφορά την ταχύτητα, έχω κατεβάσει τοπικά στο δίσκο μου ένα αντίγραφο του ιστοτόπου και από εκεί θα κάνω την επίδειξη. Ο ιστότοπός μας λοιπόν είναι αυτός. Αποτελείται κατά κύριο λόγο από τρεις στήλες. Η αριστερή στήλη είναι οι επιλογές, είναι το λεγόμενο μενού. Στην κεντρική στήλη εμφανίζονται τα άρθρα τα οποία έχουμε δημοσιεύσει και στη δεξιά στήλη υπάρχουν διάφορες πληροφορίες, τις οποίες μπορώ να τις εμφανίσω ή μπορώ να τις αποκρύψω. Για να μπορέσω να γράψω ένα άρθρο πρέπει να πιστοποιηθώ σαν χρήστης. Γι' αυτό πηγαίνω στο αριστερό μέρος και κάτω αριστερά, στο οποίο υπάρχει ένα όνομα χρήστη. Το όνομα αυτό πρέπει ήδη να το γνωρίζουμε. Για τη συγκεκριμένη περίπτωση πληκτρολογώ με αγγλικούς χαρακτήρες και με μικρούς το όνομα χρήστη και το κωδικό πρόσβασης και πατάω το πλήκτρο που λέει σύνδεση. Περιμένω λίγο και εμφανίζεται ξανά ο ιστότοπός μου, έχοντας όμως τώρα πλέον ένα μενού παραπάνω. Στις επιλογές χρήστη εμφανίζονται και η υποβολή ενός άρθρου. Κάνω κλικ στην υποβολή ενός άρθρου και εμφανίζεται ένας κειμενογράφος, όπως αυτός που λίγο πολύ γνωρίζουμε και μέσα από το σχολείο μας. Ο κειμενογράφος αυτός αποτελείται από τρία κυρίως μέρη. Υπάρχει ο τίτλος και το ψευδόνυμο του άρθρου, υπάρχει το κυρίως μέρος όπου γράφω το άρθρο μου και διάφορες άλλες πληροφορίες οι οποίες είναι απαραίτητες, όπως για το ποια κατηγορία πρέπει να χρησιμοποιήσω για να εμφανίσω το άρθρο μου. Σαν τίτλο βάζω ένα τυχαίο τίτλο για χάρη της παρουσίασης. Ο τίτλος αυτός για παράδειγμα μπορεί να είναι θεατρικό. Πληκτρολογώ τον τίτλο μου όπως θέλω να εμφανίζεται και από κάτω ακριβώς βάζω ένα ψευδόνυμο. Το ψευδόνυμο αυτό χρησιμοποιείται εσωτερικά από το σύστημα και δεν θα μας απασχολήσει από εκεί και πέρα. Το μόνο το οποίο πρέπει να γνωρίζουμε είναι ότι δεν πρέπει να βάλουμε δύο φορές το ίδιο ψευδόνυμο, γιατί στην περίπτωση αυτή θα πάρουμε ένα μήνυμα λάθος. Βάζω εγώ λοιπόν το ψευδόνυμο θεατρικό 1 γραμμένο με αγγλικούς χαρακτήρες και προχωράω παρακάτω. Στον κειμενογράφο, στο κυρίως μέρος του κειμενογράφου, μπορώ να πληκτρολογήσω εγώ το κείμενό μου, μπορώ να το έχω έτοιμο το κείμενό μου, όπως για παράδειγμα έχω στη συγκεκριμένη περίπτωση. Το κείμενό μου βρίσκεται στην επιφάνεια εργασίας μου, το επιλέγω, κάνω δεξί κλικ αντιγραφή και στη συνέχεια πηγαίνω μέσα στον ιστότοπο και κάνω δεξί κλικ και επικόλληση. Το κείμενο αυτό το έχω γράψει στο σημειωματάριο. Το σημειωματάριο είναι ένας κειμενογράφος ο οποίος δεν βάζει χαρακτήρες control, χαρακτήρες ελέγχου δηλαδή, με αποτέλεσμα να μην έχουμε μορφοποίηση. Τη μορφοποίηση καλό είναι να την κάνουμε μέσα στον κειμενογράφο του ιστοτόπου μας. Υπάρχουν τα διάφορα εικονίδια τα οποία μπορώ να χρησιμοποιήσω. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι την ανοικοδόμηση θέλω να την κάνω έντονη. Την επιλέγω και στη συνέχεια πατάω στο B. Από ό,τι βλέπουμε η ανοικοδόμηση έγινε έντονη. Εάν θέλω να κάνω τη λέξη απτέρου νίκης υπογραμμισμένη, την επιλέγω και πατάω το U. Σε περίπτωση στον οποίο θέλω να ανεβάσω επάνω στο άρθρο το οποίο δημοσιεύω μία εικόνα, κάνω κλικ εκεί που θέλω να εμφανιστεί η εικόνα και στη συνέχεια πατάω στο κάτω μέρος το πλήκτρο το οποίο λέει Image. Εμφανίζεται ένα πλαίσιο διαλόγου και θα τοποθετήσω την εικόνα η οποία βρίσκεται μέσα στο δίσκο μου. Πάω στο κάτω μέρος, κάνω κλικ στο κουμπάκι που λέει αναζήτηση, εμφανίζεται
ένα καινούριο πλαίσιο διαλόγου που μου δείχνει τη διαδρομή μέσα στο δίσκο. Έχω αποθηκεύσει στην επιφάνεια εργασίας την εικόνα και συγκεκριμένα στο φάκελο Show. Κάνω διπλό κλικ στο φάκελο Show και επιλέγω την εικόνα μου. Εδώ πέρα θα ήθελα να πω ότι η εικόνα δεν πρέπει να είναι τεραστία διαστάσεων, να μην είναι παραπάνω από 500-550 πλάτος σε πίξελ για να χωράει μέσα στον ιστότοπο. Και το δεύτερο που πρέπει να προσέξουμε είναι ότι η ανάλυση της εικόνας, τόσο η οριζόντια όσο και η κατακόρυφη, δεν πρέπει να είναι παραπάνω από 72 ή 73 dpi. Και αυτό γιατί όσο μεγαλύτερη είναι η ανάλυση της εικόνας, τόσο περισσότερο χρόνο χρειάζεται η εικόνα να εμφανιστεί στον υπολογιστή εκείνο που την κοιτάζει. Αφού επιλέξω λοιπόν την εικόνα, πατάω στο άνοιγμα. Στη συνέχεια, για να πάρω την εικόνα μου και να τη βάλω στον σερβερ, πατάω Start Upload. Η εικόνα που πήρα ανέβηκε στο σερβερ, είναι το θέατρο 2α.jpg, την επιλέγω. Έχει συμπληρωθεί πλέον το image URL και από κάτω διαβάζω μια περιγραφή της εικόνας. Η περιγραφή που θέλω να βάλω εγώ στην εικόνα μου είναι η λέξη θεατρικό. Προσέξτε, επειδή το κείμενό μου θέλω να ρέει δεξιά της εικόνας, άρα η εικόνα μου θέλω να είναι αριστερά, επιλέγω το align, τη στοίχηση δηλαδή, αριστερά. Αφού το κάνω αυτό, πατάω το insert. Σε περίπτωση που θέλω τα περιθώρια της εικόνας και του κειμένου να είναι μεγαλύτερα, επιλέγω την εικόνα και πατάω στο εικονίδιο Insert Edit Image. Εμφανίζεται το URL της εικόνας, είναι ήδη μέσα στο server μου. Εμφανίζεται η περιγραφή την οποία έχω και μπορώ να τη διορθώσω. Για παράδειγμα, θεατρικό Πάτρας. Εμφανίζεται η στοίχηση που της είχα δώσει και είναι η αριστερή. Και μπορώ να βάλω στο κάτω μέρος την απόσταση που θα έχει από το κείμενο την κατακόρυφη και θέλω να είναι 10 pixel και η οριζόντια απόσταση η οποία θα είναι 10 pixel. Αφού βάλω αυτά, πατάω Update με αποτέλεσμα η απόσταση της εικόνας από το κείμενο η οριζόντια να είναι 10 pixel και η απόσταση από το κείμενο η κατακόρυφη να είναι 10 pixel. Σε περίπτωση που θέλω να βάλω και ένα συνημμένο στο άρθρο μου, πατάω Add Attachment. Εμφανίζεται αυτό το πλαίσιο διαλόγου. Το συνημμένο υπάρχει ήδη στο δίσκο μου. Πατάω αναζήτηση. Εμφανίζεται το πλαίσιο διαλόγου και μπορώ να επιλέξω τη διαδρομή στο δίσκο μου. Πάω στην επιφάνεια εργασίας που το έχω αποθηκεύσει και στο φάκελο Show. Κάνω διπλό κλικ στο Show και κάνω κλικ στο αρχείο το οποίο θέλω να βάλω στο συνημμένο. Το αρχείο το οποίο θέλω να βάλω στο συνημμένο πρέπει να είναι στα αγγλικά με αγγλικούς χαρακτήρες. Εάν δεν είναι με αγγλικούς χαρακτήρες, κάνω δεξί κλικ μετονομασία και το μετονομάζω έτσι ώστε να είναι με αγγλικούς χαρακτήρες. Κατά προτίμηση θέλω να είναι με αγγλικούς χαρακτήρες και συγκεκριμένα με μικρούς. Και γράφω το όνομα του αρχείου το οποίο θέλω να έχει. Το ξαναπατάω εκεί για να εμφανιστεί στο κάτω μέρος και πατάω άνοιγμα. Μπορώ να δώσω ένα όνομα αρχείου, το οποίο είναι προαιρετικό από ό,τι βλέπετε. Καλό είναι να μην το αλλάξω έτσι ώστε αυτός ο οποίος θα κατεβάσει το αρχείο να ξέρει και με ποιο όνομα θα κατέβει. Και μπορώ να δώσω και μια περιγραφή. Για παράδειγμα, στη συγκεκριμένη περίπτωση η περιγραφή που θα δώσω εγώ είναι η λέξη οδηγίες. Στη συνέχεια πατάω το upload. Εμφανίζεται κατευθείαν κάτω από την επιγραφή που λέει attachments το όνομα του αρχείου georgia1.txt, από δίπλα η περιγραφή την οποία έχω δώσει οδηγίες, το μέγεθος του αρχείου, ένα εικονίδιο του μολυβιού και ένα εικονίδιο του χ. Εάν πατήσω στο χ θα κάνω διαγραφή φακέλου. Εάν πατήσω στο εικονίδιο αυτό θα ξαναεμφανιστεί το πλαίσιο διαλόγου και μπορώ να κάνω διάφορες διορθώσεις. Εγώ θα κάνω την διόρθωση αυτή, οδηγίες θεατρικού. Πατάω update και όπως μπορώ να δω η περιγραφή ενημερώθηκε. Έγινε πλέον οδηγίες θεατρικού. Στο κάτω μέρος υπάρχει η κατηγορία στην οποία θα δημοσιευτεί το άρθρο. Κάθε κατηγορία ανταποκρίνεται και σε κάποιο κουμπί.
Στη συγκεκριμένη περίπτωση, η κατηγορία την οποία έχω είναι οι απόψεις μαθητών. Οι απόψεις μαθητών βρίσκεται εδώ πέρα. Εάν ο επισκέπτης κάνει κλικ στις απόψεις των μαθητών, θα εμφανιστεί το άρθρο το οποίο έχω δημοσιεύσει. Εγώ όμως θέλω να το εμφανίσω στις εργασίες της ΓΑΜΑ Γυμνασίου. Οπότε επιλέγω εργασίες ΓΑΜΑ Γυμνασίου. Το ψευδόνυμο του συντάκτη. Εάν δεν θέλω να εμφανιστεί σαν αρθρογράφος το όνομα το οποίο χρησιμοποιώ όταν έχω καταχωρηθεί στον ιστότοπο, στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι το όνομα αυτό, βάζω ένα καινούργιο όνομα, για παράδειγμα το όνομα Νικολάου. Η κατάσταση στην οποία μπορεί να έχει το άρθρο μου είναι δημοσιευμένο. Δημοσιευμένο σημαίνει ότι το άρθρο θα το βλέπει ο επισκέπτης χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα. Αδημοσίευτο σημαίνει ότι το άρθρο θα υπάρχει, αλλά ο επισκέπτης δεν θα μπορεί να το δει. Και τέλος, τα απορρίμματα σημαίνει ότι το άρθρο θα έχει διαγραφεί. Πατάω στα δημοσίευτα για να δούμε τι θα γίνει. Στο κάτω-κάτω μέρος υπάρχουν τα μεταδεδομένα. Είναι η περιγραφή η οποία εμφανίζει η μηχανή αναζήτησης όταν μας δίνει στοιχεία για την ιστοσελίδα μας, και η λέξη κλειδιά που χρησιμοποιεί ο χρήστης μέσω της μηχανής αναζήτησης για να βρει το συγκεκριμένο άρθρο. Δεν θα βάλω τίποτα στη συγκεκριμένη περίπτωση, αλλά εκείνο το οποίο θα κάνω είναι να πατήσω αποθήκευση για να δω τι θα γίνει. Με το αποθήκευση αποθηκεύεται το άρθρο μου, εμφανίζεται ένα μήνυμα το οποίο δεν μας απασχολεί. Από ό,τι βλέπω όμως το από κάτω μήνυμα είναι ότι το άρθρο υποβλήθηκε επιτυχώς. Για να δούμε τώρα το άρθρο που εμφανίστηκε, πηγαίνουμε εργασίες μαθητών και επιλέγω εργασίες ΓΑΜΑ Γυμνασίου. Βλέπουμε ότι το άρθρο έχει ένα μπλε φόντο. Στο επάνω δεξιά μέρος υπάρχει το εικονίδιο του μολυβιού. Κάνω κλικ στο εικονίδιο του μολυβιού και το κάνω το άρθρο δημοσιευμένο, έτσι ώστε να μπορεί να το δει οποιοσδήποτε. Αφού κάνω την αλλαγή που θέλω, πατάω το αποθήκευση και βλέπω ότι το άρθρο πλέον είναι σε άσπρο φόντο, μπορεί να το δει οποιοσδήποτε. Στο κάτω μέρος μάλιστα υπάρχουν στα attachments υπάρχει το συνημμένο Georgia.txt, το οποίο μπορώ να το δω σαν απλός επισκέπτης εάν κάνω κλικ επάνω στο όνομα του αρχείου. Πώς είναι δυνατόν τώρα να αποσυνδεθώ? Για να αποσυνδεθώ πρέπει να βρεθώ πάλι στην αρχική ιστοσελίδα και να πατήσω τη λέξη αποσύνδεση.